σας κορίτσια. Θέλω να σας δείξω φαυτικά. Αυτά που έχω, δεν έχω και πολλά. Αλλά τέλος πάντων. Να μην σας πω λίγο λόγο. Χτύπησα. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται, πάντως χτύπησα. Πάλι δεν ξέρω. Λοιπόν, αρχίζουμε από αυτό. Το ωραίο το κραγιόνι που λέγεται Baby Lips. Έχουμε αυτό που είναι ροζ. Νούμερο 11. Αυτό που βγάζει, που λέγεται Orange και βγάζει καρδούλες. Σήμερα έχω πυρετό, γιούπι, δεν πήγα σχολείο. Βασικά δεν πήγα σχολείο. Ούτε. Δεν πήγα βασικά στον αγιασμό. Ούτε σχολείο. Αυτό είναι ροζ. Έχω αυτή την ωραία κολόνια. Μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω αυτά τα δύο τα κραγιόν. Το ένα του. Το άλλο δεν ξέρω που είναι. Που είναι ροζ. Και μ' αρέσει. Μετά έχω αυτό τη Hello Kitty. Έχω αυτά. Αυτό που λέγεται είναι καλλιγραφικά, δεν μπορώ. Και ο αριθμός πάλι δεν βρίσκω. Δεν έχει όλα, δεν ξέρω γιατί. Εδώ έχει μολύβι. Εδώ να το κάνεις στο μάτι και αυτό να το τρίβεις. $60. Ένα ωραίο μανό. Αλλά ναι, πρέπει να έχει ξεραθεί. Παρακολουθώ nail art. Παρακολουθώ μία YouTuber που γράφει, που τελειώνει σε well. Ξέρω, τώρα δεν το θυμάμαι. Ασπρό μανό. Φούξια, πάρα πολύ ωραίο, από τα Honda Center. Όποιοι θέλουν βαφτικά να πάνε στο Time for Beauty. Αλλά και το Honda Center μια χαρά είναι. Αλλά το Time for Beauty είναι λίγο πιο καλό. Δωρεάν διαθέση. Δεν ξέρω γιατί είναι δωρεάν. Το είχαμε πάρει δωρεάν. Τώρα δεν ξέρω γιατί. Πολύ δρομμένο αυτό. Πρέπει να σας δείξω το κοπημένο που σας το έχω δείξει. Δεν σας το έχω δείξει. Περιμένετε. Αυτό. Βγάζει και μπλε και μοβ και ροζ. Τέτοιο. Θυμάμαι τα ονόματά του. Και το λένε. Αυτό είναι... αυτό. Ναι. Που κολλάει με τέτοιο. Και αυτά έχω και λίμα. Να δείξω. Αυτά. Σε επόμενο βίντεο θα ξανακάνω τέτοια. Απλώς θα βλέπετε στο χέρι μου. Εδώ δεν προλαβαίνω επειδή πρέπει να πάω κάπου. Λοιπόν, κάντε like, subscribe, εγγραφή, αν σας άρεσε. Αυτά. Γεια σας!